Μία είναι η Μακεδονία, μία είναι η Θεσσαλονίκη και είναι μία και ελληνική κοινωνία. Να σας συστηθούμε καταρχήν. Σήμερα έχουμε την εκδήλωση Συμφωνία των Πρεσφών, γιατί την υπέγραψαν και θέλουμε να πούμε και μερικούς πρακτικούς τρόπους για το πώς θα ακυρωθεί. Καταρχήν να σας συστηθούμε, όπως είπαμε, η σημερινή εκδήλωση οργανώνεται από τη σελίδα ομάδα Ενωμένοι Μακεδόνες. Οι Ενωμένοι Μακεδόνες είμαστε απλοί πατριώτες, οι πατριώτες της διπλανής πόρτας. Είμαστε άνθρωποι που προερχόμαστε από τα σπλάγματα της κοινωνίας. Συναντηθήκαμε στους δρόμους των συλλαλητηρίων, αγωνιστήκαμε για αυτά που πιστεύουμε για τη Μακεδονία, όπως και οι περισσότεροι από ό,τι βλέπω εδώ μέσα. Πολλοί Έλληνες κατέβηκαν στους δρόμους τον τελευταίο χρόνο, εκατομμύρια θα λέγαμε. Σε κάθε γωνία του πλανήτη, εδώ στον κυρίως ελλαδικό χώρο, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία. Το δυστύχημα όμως σε όλη αυτή την ιστορία είναι το εξής. Δυστυχώς οι κυβερνώντες δεν μας άκουσαν. Έχουν παραβλέψει τη λαϊκή βούληση του ελληνικού λαού. Και κάτι αντίστοιχο μάλιστα, το οποίο είναι αξιοσημείωτο, συνέβηκε στους βόρειους γείτονές μας. Στο πρόσφατο δημοψήφισμα, ούτε και οι κυβερνώντες άκουσαν τους σκοπιανούς, ούτε βέβαια βλέπουν τα πράγματα από τη δική τους οπτική σκοπιά. Τα θέλουν όλα. Αυτοί κάνουν τη δουλειά τους βέβαια. Εμείς τους τα επιτρέψαμε αυτό όλα αυτά τα χρόνια. Θέλουμε λιγάκι να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Να βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο. Να δούμε γιατί τελικά αυτοί οι άνθρωποι μπήκαν σε όλη αυτή τη διαδικασία να υπογράψουν αυτή την κατάπτυξη των ομολογουμένων συμφωνία. Χωρίς να ακούσουν τη λαϊκή βούληση, χωρίς να υπολογίσουν το πολιτικό κόστος. Όπως σας είπαμε και πριν, είδαμε την κατάσταση πάνω στα Σκόπια, τώρα τελευταία, και μάλιστα, ειδικά τον τελευταίο μήνα, έχουν αρχίσει να βγαίνουν στη δημοσιότητα κάποια πολύ ενδιαφέροντα δημοσιεύματα. Και πλέον έχουμε κάποια ντοκουμέντα και στοιχεία, τα οποία υποδηλώνουν κάτι, ότι υπάρχει μια κατάσταση αυτή τη στιγμή. Θεσσαλονικές να μιλήσω στην εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών, αλλά και τη συγκυρία. Η ομιλία να γίνεται μια ημέρα μετά την επέτειο του πρώτου θανάτου του Παύλου Μελά. Γιατί τον ξανασκοτώσαμε στην πλήρη. Καταρχήν είναι μια ομιλία με φλογερά πατριωτικά λόγια για τους αγώνες, για τους νεκρούς μας. Διαβάζοντας όμως συμφωνία, κατάλαβα ότι έπρεπε να μιλήσω για οικονομικά ζητήματα. Αυτό άλλωστε δηλώνει και ο τίτλος αυτής της συμφωνίας. Τελική συμφωνία για την επίλυση των διαφωνιών οι οποίες περιγραφόντουσαν στις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών 817 και 845, τη λήξη της ενδιάμεσης συμφωνίας του 1995. Εκπροσωπώντας την Πανελλήνια Ομοσπονδία Πολιτιστικών Συλλόγων Μακεδόνων, θέλω να εκφράσω τα συγχαρητήριά μου στην πρωτοβουλία της ομάδος Ενωμένοι Μακεδόνες για αυτή την εκδήλωση. Και τα συγχαρητήρια αυτά δεν είναι τυχαία, δεν είναι τυπικά. Είναι ουσιαστικά. Γιατί αναφέρονται στον τίτλο της εκδήλωσης ότι δεν θα γίνει μια συζήτηση μόνο για τη συμφωνία των Πρεσπών και κάπου να την ακουμπήσουμε, αλλά το πολύ σημαντικό ότι θα ψάξουμε τρόπους για να μπορέσουμε να ακυρώσουμε αυτή τη συμφωνία. Γιατί αυτή η συμφωνία πρέπει να ακυρωθεί. Και αυτό πρέπει να είναι το μέλημά μας από εδώ και πέρα. Κάναμε ενημερώσεις του κόσμου για όλα τα θέματα που αφορούν. Οι σύλλογοι μας, οι οποίοι αισίως έφτασαν τους 90 μέχρι στιγμής, είναι ενημερωμένοι και κάνουν τη δουλειά τους σε όλο τον χώρο της Μακεδονίας. Και καταλήξαμε ακόμα και σε νομικές προσφυγές για να μπορέσουμε να εμποδίσουμε αυτή τη συμφωνία. Βλέπετε ότι έχουμε πάρει κάθε μέτρο που θα μπορούσε να σκεφτεί κάποιος για την ακύρωση αυτής της συμφωνίας. Κυρίες και κύριοι, συμπολίτησες και συμπολίτες, καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω την ομάδα Ενωμένοι Μακεδόνες που για την τιμητική πρόσκληση να συμμετέχω σήμερα σε αυτή την εκδήλωση και να τοποθετηθώ
στα νομικά σε ό,τι αφορά τη Συμφωνία των Πρεσπών. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια σε αυτήν την ομάδα, διότι ακριβώς είναι άνθρωποι, απλοί πολίτες, μέσα από τα σπλάχνα της κοινωνίας, που έχουν ευαισθητοποιηθεί και προσπαθούν με τις κινήσεις τους, τόσο με όλη τη δράση τους μέχρι σήμερα, να ευαισθητοποιήσουν όσο το δυνατόν περισσότερους Έλληνες και να βγουν μαζί μας, όλοι μαζί, στον αγώνα ενάντια αυτής της κατάπτυστης συμφωνίας που προσπαθούν να περάσουν και να ξεπουλήσουν την ιστορία μας, τον πολιτισμό μας, τη Μακεδονία μας. Καλησπέρα σας. Πρωτού ξεκινήσω να σας παρουσιάσω αυτά τα οποία έχω ετοιμάσει και σήμερα και στη συνέχεια του εκπληκτικού επιλόγου της κυρίας Νούκα θα ήθελα να πω ότι είναι τόσο το μίσος αυτών των ανθρώπων, τόσο βαθύ, τόσο σκληρό για οτιδήποτε ελληνικό, που ένα από τα κύρια δημοσιογραφικά τους όργανα, η Εφημερίδα των Συντακτών, δημοσίευσε στην 114η επέτειο της θανάτου του πλέον συμβολικού προσώπου του αγώνα της Μακεδονίας, του Παύλου Μελά δηλαδή, ένα κατάπτυστο άρθρο, εχθές, το οποίο τον παρουσιάζει ακομικό, μέχρι ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε, προφανώς κρίνοντας εξιδίων τα αλότρια και θέτοντας τους ήρωες της Ελλάδος στην ίδια υποστάθμη που βρίσκονται αυτοί. Θα έχουμε τα συγκριτικά στοιχεία και τις σχεδιαζόμενες εξελίξεις για κάθε μία από αυτές τις χώρες. Ιστορικά στοιχεία, θα σας φανούν παράξενα, θα καταλάβετε παρακάτω. Πολλαπλασιαστές ισχύως, το δόγμα της Ελλάδος, στρατηγική σημασία της Ελλάδος, ενεργειακοί άξονες, συγκεντρωτική σύγκρουση πυρενόπλων δυνάμεων, στρατηγική αξία της Μακεδονίας γεωγραφικά και ενεργειακά, πιθανές εξελίξεις, συγκρούσεις στα Σκόπια. Και σε όλους τους όσους ζωντανούς συμμετέχουν σε αυτόν τον ιερό και ωραίο αγώνα. Γι' αυτά πολέμησαν αυτοί. Γι' αυτά πολέμησαν για τις Ηνωμένες Πολιτείες της Ευρώπης, τα γεωπολιτικά συμφέροντα, τις εμπορικές διόδους της Γερμανίας, της Αμερικής, τον δρόμο του μεταξιού. Γιατί πολέμησαν, για να ελαττωθούμε και να μειωθούμε ως Έλληνες στο τέλος και να μην υπάρχουμε, για να μην υπάρξει η Ελλάδα. Όχι κυρίες και κύριοι, άνθρωποι σαν τον Παύλο Μελά πολέμησαν για την ελευθερία της Μακεδονίας και της Ελλάδος. Πολέμησαν για το μέλλον μας, πολέμησαν για την ελευθερία μας, πολέμησαν για τις ιερές αξίες. Και έχουμε ορκιστεί ότι θα συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα. Άνθρωποι σαν τον Παύλο Μελά, σαν τον Εξωτερό Άγγλο, σαν την Καπετάνη Κόρτα, είναι αυτοί που θα μας οδηγούν από εδώ και πέρα. Και θα αντισταθούμε και στο τέλος θα νικήσουμε. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρευρεθήκατε σήμερα στην όμορφη εκδήλωσή μας.